Θέλω να μου πεις πώς έρχεσαι στην Αμερική και πώς επιπλέεις ένα χώρο πάρα πολύ δύσκολο της αγιογραφίας και ποια είναι η σχέση σου με την Ορθοδοξία εδώ. Στην Αμερική βρέθηκα στα 16 και μισό χρόνια μου. Από εκεί που σπούδασα σε πανεπιστήμιο και μετά ακολούθησα την αγιογραφία, επηρεασμένος βέβαια από τον αδελφό μου τον Γιώργο, που είναι ένας καταπληκτικός καλλιτέχνης και καλός αδελφός. Στη Νέα Υόρκη εργαστήκαμε πολλές φορές μαζί και μετά υποχρεώθηκα λόγω υγείας των παιδιών να μετακομίσω στη Φλόριδα, όπου και εδώ βρίσκομαι τώρα και εργάζομαι σε όλη την Αμερική. Είμαι εδώ κοντά 12 χρόνια. Πόσες εκκλησίες έχεις φτιάξει αυτά τα χρόνια, Γιάκη? Συνολικά και με τις εκκλησίες που έχω δουλέψει με τον Γιώργο μαζί, μπορώ να πω ότι είναι πάνω από 60 εκκλησίες. Τι θα έχεις να συστήσεις στα μικρά Κρητικόπουλα που ασχολούνται με την αγιογραφία? Τι θα είχα να συστήσω? Να κρατούν και να μεταδίδουν την παράδοση. Γιατί η παράδοση είναι ιερό πράγμα. Όχι μόνο η θρησκευτική παράδοση, αλλά και η λαϊκή παράδοση. Αυτή κράτησε, κρατάει και θα κρατάει. Μιας και λέμε για παραδόσεις και μιας και είσαι ο καθήλυνα αρμόδιος να μιλήσεις για τη θρησκευτική παράδοση, είναι τόσο σημαντικό, Γιάννη, αυτό που έκαναν οι παλιοί Κρήτες όσον αφορά την αγιογραφία, οι σχολές που δημιούργησαν? Βεβαίως σημαντικό είναι, διότι έδωσαν μια ξεχωριστή αφή, ένα ξεχωριστό χρώμα, ένα ξεχωριστό στυλ, μου ξέφυγε και ένα Αμερικάνι, στην Άγια Φυτέχνη, όπως ο Θεοφάνης, ο Δαμασκηνός και ο Αλγκρέκο, ο οποίος δεν συγκαταλέγεται φυσικά σαν βυζαντινός αγιογράφος, επηρεασμένος. Και είμαι περήφανος διότι σαν Κρήτας ακολουθώ αυτή την παράδοση και περήφανος γιατί οι μεγαλύτεροι αγιογράφοι, άξιοι αγιογράφοι και πιο ονομαστοί έχουν για την Κρήτη. Να φύγουμε από αυτό. Θέλω να πάμε στον Γιάννη τον Φιλιππάκη και την Κρήτη. Να παραμείνουμε δηλαδή σε έναν τομέα που ξέρω πως αγαπάς.